Ντούλγεβιτς, Τσίμιροτ, Στόιτσεφ. Κίνηση του Ντούλγεβιτς, να ελευθερωθεί ο Βελκόσκι. Κράτησε την μπάλα, το σουτ, κοντράρι και πάει στα δίχτυα. 0-1 στο 24 ο Ντούλγεβιτς. Δεν πρόλαβε ο Τσέναμο. Κοιτάξτε τι γκολ βάζει ο Ντούλγεβιτς για το 0-1 Σαράγεβο. Κοντράρι στο αριστερό του Ταυλαρίδη και πάει στα δίχτυα. Ντούλγεβιτς, Τσίμιροτ, έχει βγει ο Λαζαρίδης, χαμηλά η σέντρα, ο Βελκόσκι άφησε 2-0 ο Μπίλμπιγια. Στο 80 η Σαράγεβο βγήκε ιδανικά στην κόντρα και πάνω που έλεγα ότι ο Ατρόμητος έπαιζε με τη φωτιά στο δεύτερο ημίχρονο, μετράει πλέον 10 λεπτά, μετράει αντίστροφα για να μην καεί. Ο Γκαρσία εκτέλεσε, ο Ταυλαρίδης, γκολ! 2-1 στο 86 ο Ταυλαρίδης. Η άμυνα δίνει λύση στην επίθεση για τον Ατρόμητο και στο δεύτερο παιχνίδι. Όρθιος. Μαρκαροτάτος. Τατομίροβιτς. Πάσα για τον Στόιτσεφ. Πέρασε στην περιοχή. Έχει το Μπίλμπιγια. Γκολ. 3-1 στο 105 ο Μπίλμπιγια.